Ο εορτασμός του Αρχάγγελου Μιχαήλ ανοίγει και φέτος στις πύλες, στην 115 πτέρυγα μάχη στη Σούδα, στα Χανιά. Όπως χθες, έτσι και σήμερα, πλήθος κόσμου είχε την ευκαιρία να περιηγηθεί στη στατική έκθεση που περιλαμβάνει τα F-16 Block 52+, στην είσοδο του υπόστεγου. Άνδρες της πολεμικής αεροπορίας ήταν εκεί προκειμένου να δώσουν διευκρινήσεις και πληροφορίες για τα όργανα του πιλωτηρίου, τα αμυντικά συστήματα, τον οπλισμό, αλλά και τα σωστικά μέσα για το χειριστή μετά από αναγκαστική πτώση του αεροσκάφους. Ανάμεσα στα F-16, περισσότερα εκ των οποίων ήταν διθέσια για εκπαιδευτικούς λόγους, ξεχωρίζει και ένα F-4E Phantom. Ήμουνα εδώ πριν 25 χρόνια. Είχα έρθει εδώ φαντάρος, ξαναήρθα τώρα, εντάξει. Ωραία. Πολύ ωραία. Τα παιδιά εντυπωσιάστηκαν? Τους αρέσει πάρα πολύ. Εμφανώς εντυπωσιασμένη ήταν η νέα γενιά πολιτών που παραβρέθηκε στο χώρο, κάποιοι από τους οποίους δηλώνουν έτοιμοι πλέον να ακολουθήσουν μια καριέρα στην ελληνική πολεμική αεροπορία. Έτοιμοι για πιλότη? Ναι, ναι. Τι σας αρέσει περισσότερο? Πιλότος και μηχανικός, εντάξει. Γιατί? Γιατί θα προστατεύσουν την Ελλάδα, πρώτον, το βασικότερο. Αυτά για την Ελλάδα όλα. Ο πιλότος, μηχανικός. Εσύ πώς σου φαίνεται σήμερα? Ενδιαφέρουσα, εντάξει. Στην καλύτερη κατάσταση. Εντυπωσιακή? Ναι, σαφώς. Είναι πράγματα που δεν τα βλέπεις κάθε μέρα στην καθημερινή σου ζωή. Και ναι. Εσύ για την πατρίδα? Ναι. Σου άρεσε σήμερα εδώ περισσότερο στην 115? Οι βόμβες. Τι άλλο σου άρεσε? Οι κάμερες. Με τι εντυπωσιάστηκες περισσότερο? Παραπλάνα. Παραπλάνα, γιατί? Γιατί είναι το αγαπημένο μου όχημα. Εκτός από το αεροπλάνο, σου άρεσε κάτι άλλο? Αυτά τα κιάλια. Τα κιάλια που φοράνε οι πιλότοι? Στον ίδιο χώρο προβάλλεται οπτικοακουστικό υλικό με θέμα την αποστολή, την κοινωνική προσφορά και τη συνδρομή της πολεμικής αεροπορίας στην πρόληψη και αντιμετώπιση έκτακτων αναγκών. Η 115 πτέρυγα μάχης θα είναι επισκέψιμη και αύριο, Κυριακή 10 Νοεμβρίου, από τις 9 το πρωί έως τις 5 το απόγευμα.